Ευλογητός ο Θεός μου πάντοτε νυν και αεί και στους αιώνας των αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς, Άγιος Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς, Άγιος Θεός, Άγιος ισχυρός. Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς, δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύμα και νυν και αεί και στους αιώνας των αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ελάστε της αμαρτίας ημών, της συγχώρησον, της συνομίσουν και επίσκεψης Κύριε στα ασθένειας ημών και εν το όνοματό του. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύμα και νυν και αεί και στους αιώνας των αμήν. Πάτερ ημών αντίσσερος αγιαστείτε το όνομά σου και το βασιλεία σου. Γεννηθεί του το θέλημά σου στον ουρανό και επί της γης των άρτων ημών των επιούσεων δώσιμη σήμερα. Και άπεση μην τα φιλήματα ημών και μη σαφίεμεν τους οπλέτες ημών. Και μη δεν αγγείς ημάς εις πειρασμών, αλλά αρρύσου ημάς από του παντού. Εις την βασιλεία και δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αμήν. Με τα πνεύματων δικαίων δε τελειωμένων τας ψυχάς των δούλων σου σώτερον απελθόν. Φιλάτων αφάσεις την μακαρίαν ζωή, την παρασύ φιλάνθρωπε, εις την κατάπαυση σου Κύριε όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται αναπαύσον και τα ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχει σαν θάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Κύριε Θεός ημών και τα βασιλεία των και τα ψυχάς των δούλων σου σώτερον απασόν, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ημών η αγνή και άφραντος παρθένος, ιδεώνας όρος Κύρισακα, πρέσβευε υπέρ του σωθήνε και ελέηθήνε τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατ' το μεγαλειός σου δομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ αναπαύσεως των ψυχών των και κοιμημένων δούλων του Θεού. Ισαάκ πρεσβυτέρου Σοφίας πρεσβυτέρας και πάντων των σφαγιαστέντων. Και τάξουν αυτάν το πλοερό εν τόπον αψήξαν τα πέτρα οδυνή λύπη και στεναγμός πεν αμάρτημα το παραυτόν πραχθέν. Εν λόγω ή έργο διανύος αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, πες την άνθρωπος ως ζήσεται και αμαρτήσει. Σίγαρ μόνος εξ αμαρτίας υπάρχεις η δικαιοσύνη σου, δικαιοσύνη στον αιώνα και ονόμα σου αλήθεια του Κυρίου δεηθόμεν. Ότι εσύ Ανάσταση ζωή και η μακαρή ανάπαυση των κεκτημένων δούλων σου. Ισαάκ πρεσβυτέρου Σοφίας πρεσβυτέρας και πάντων των σφαγεστέντων, Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν στον έργο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζώπιο σου πνεύμα την ίν και αεί και εις τους αιώνας των αμήν. Δόξα σοι ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα σου και νεκρόν, και ζώνταν την ευθείαν έχωνος αθάνατος βασιλεύ και αναστάς εκ νεκρών. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών τες πρεσβείες, της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, των Αγίων εδόξων και πανεύθυμων Αποστόλων των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών των Αγίων, ενδόξων προπατέρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβου, του Αγίου και Φιλόδου Λαζάρου Τρεμέρου και πάντων των Αγίων, την ψυχή, τας ψυχάς των εξημών μεταστάντων δούλου σου, Ισαάκ πρεσβυτέρου, Σοφίας πρεσβυτέρας και πάντων των σφαγεστέντων, εν σκηνές δικαιών τάξεν, κόλπης Αβραάμ αναπαύσε και μετά δικαιών συνερθμίσει μας δελεήσε, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεημόν Θεός. Αιωνίας η μνήμη αξιομακάριστη και ύμνης αδελφοί μου, αιωνίας η μνήμη αξιομακάριστη και ύμνης αδελφοί μου, αιωνίας η μνήμη αξιομακάριστη και ύμνης αδελφοί μου, διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών Κυρίσου
Χριστέ ο Θεός ημών ελέησον και σώσον ημάς αμήν. Εδώ στα μέρη της Άντας καταγόντουσαν οι πρόγονοί μου, ένας εκ των οποίων ήταν ιερέας ο Ισαάκ με την πρεσβυτέρα της Σοφία, ήταν ο προπάπος μου. Φύγαν όλοι από τον τόπο αυτό διότι ερχόντουσαν οι Τούρκοι για να τους σφάξουν. Αυτός επέλεξε να μείνει στην εκκλησία με την πρεσβυτέρα και έμεινε μες στην εκκλησία. Ήρθαν οι Τούρκοι, τους βγάλαν από το ναό και τους βγάλαν έξω, τους βάλαν, σκάψαν το λάκκο τους και μετά, αφού τους βγάλαν τα μάτια, τους κόψαν τα αυτιά, τα χέρια και τα πόδια, τους πετάξανε στο λάκκο έξω από την εκκλησία και τους τάψαν εκεί. Εδώ είναι αυτός ο ναός που βλέπετε, που φαίνεται. Τον έχουν μετατρέψει σε αποθήκη ζωοτροφών. Έχουν εδώ πόρτες, εδώ και έχουν απεστεγάσει τη στέγη, την έχουν βγάλει. Έχουν τρίψει με εργαλεία τους τοίχους και έχουν αφαιρέσει τα γεωγραφίες. Μία σώθηκε, ελάχιστα φαίνεται, στα πέντε φωτογραφίες. Βλέπετε.